στα πλαίσια του απόλυτου εξισλαμισμού των μνημείων όσων μπορεί όλων στη χώρα, κάνει και αυτήν την εκκλησία τζαμί. Αυτό φυσικά δεν ενοχλεί και ιδιαίτερα, εμφανώς τουλάχιστον, όλους αυτούς που κατά δεκάδες χιλιάδες επισκέπτονται τη χώρα του, δίνοντας χρήματα σε αυτόν ο οποίος μέχρι πριν από 1-2 χρόνια μας απειλούσε με εισβολή και σε αυτόν ο οποίος και τώρα και σήμερα δηλαδή που μιλάμε μετατρέπει τις εκκλησίες μας σε τζαμιά, καλύπτοντας τα μοναδικά ψηφιδωτά με τους Αγίους, τον Χριστό και την Παναγία μας, με ψευδοροφές ή με νοβοπάν. Ο Θεός να τους φωτίζει. Ο δε Υπουργός Εξωτερικών του, Χακάν Φιντάν, μιλώντας στην Γκάμπια όπου έγινε η σύναξη της Ισλαμικής διάσκεψης, αναφέρθηκε στην άδικη, λέει, απομόνωση που υφίσταται το τουρκικό ψευδοκράτος στη Βόρεια Κύπρο. Αυτό το ονομάζει Τουρκική Δημοκρατία Βόρειας Κύπρου. Πολύ άδικη, έτσι. Δηλαδή, κανονικά θα έπρεπε όλοι μας να δεχτούμε ως πολύ φυσιολογική και κανονική